Σκάσε μια και εσύ καλέ. Άρρωστη, ξάρρωστη, το νου της και γρήτον έχει. Γιακουμί. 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 Ζαμπέτα. Μάλιστα, κυρία Τζέλα. Μήπως είδες την Τζένι? Όχι, κυρία Τζέλα, εγώ μόλις ήρθα. Τζένι! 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 Τζένι, κάνεις μπάνιο? Τζένι! Τζένι! Τζέλα, έχεις κάτι. Σαν να μην είσαι καλά σήμερα. Μια μικρή αδιαθεσία. Ξέρεις, έφερα να σου δείξω το δαχτυλίδι που διάλεξα για τον αραβόνα μου με την Τζένι. Αχ, καημένα κι εσύ. Είπες τίποτα? Τίποτα. Να δω. Κυρία Τζέλα! Κυρία Τζέλα! Τι συμβαίνει, Ζαμπέτα? Συνέβη κάτι τρομερό. Τι πράγμα, Ζαμπέτα? Βυθίστηκε το Τζέλα Δέλτα. Το Τζέλα Δέλτα! Ναι, μάνα! Επιλήχθηκε ο αρίστος μας. Αγνοείται. Μαζί με άλλους 25 ναυτικούς. Καλημέρα, κυρία Τζέλα. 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 Πατέρα! Τι είναι, Τζέλα? Πατέρα, βυθίστηκε το Τζέλα Δέλτα. Το ξέρω, Τζέλα. Και αντιδράς τόσο ψύχρεμα. Στη δουλειά μας δεν πρέπει να χάνουμε ποτέ την αυτοκυριαρχία μας. Μα δεν πρόκειται για ένα απλό ατυχηματάκι, πατέρα. 25 ναυτικοί χάθηκαν σε αυτό το ναυάγιο. Συνήθως από ναυάγια πάνε οι ναυτικοί. Δεν πάνε από μαγουλάδες. Πατέρα, μιλάς για 25 ζωές, 25 παλικάρια, 25 ηλιοκαμένους λεβέντες, που το αργασμένο δέρμα τους το είχε ποτίσει η αλμύρα και το είχε μαστιγώσει αλίπητα το κύμα, που το κορμί τους είχε τη δροσερή ευωδιά της θάλασσας, που τα τραχιά χέρια τους μπορούσαν να γίνουν μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Βρίσκω τη συγκίνησή σου κάπως υπερβολική, Τζέλα. Ίσως γιατί δεν είμαι ακόμα τόσο πορωμένη όσο εσύ, πατέρα. Τζέλα! Πατέρα, ήξερες πάρα πολύ καλά ότι το πλοίο αυτό δεν έπρεπε να ταξιδέψει. Τζέλα, σε παρακαλώ. Το Τζέλα Δέλτα είχε πρόβλημα. Δεν είχε φουγάρα. Τζέλα, πρόσεξε. Αυτή την κουβέντα δεν θα την ξαναπείς ποτέ. Ρίστα μου, παλικάρι μου, λεβάτι μου.
Κουράγιο, Λαβρεντία μου. Τι κουράγιο να κάνω, κύριε Παναγιώτη. 12.000 αποζημίωση θυμνείτε, Λαβρεντία, για κάθε γνώμενο ναυτικό. Αχ, όπου φτωχός και η μοίρα του, Λαβρεντία. 12.000 για ένα τέτοιο λεβέντι. Έτσι είναι, μάνα. Για αυτούς τόσο κοστίζει η ζωή ενός ανθρώπου. 12.000 για ένα παλικάρι μέχρι εκεί πάνω. Δεν ήταν και τόσο ψηλός ο Αρίστος σου. Εντάξει, μέχρι εδώ. Και πιο κοντός ήταν. Δεν ήταν και Νάνος, Παναγιώτη, μην νευριάζεις τώρα. Όχι, ναι, όχι, Νάνος. Λίγο πιο ψηλός ήταν. Ό,τι και να ήταν. Γιος μου ήταν σπλάχνο μου. Γιατρεύεται ο πόνος μάνας με 12.000. Να ήταν 60 να πω. Τι λες, καλέ. Σαμπίλα. Πρώτος υπουργός ναυτιλίας πάει να την κουκουλώσει την υπόθεση. Ήτανε ατύχημα, λέει. Άμα το βγάλουνε και ατύχημα, ούτε 6.000 δεν θα μας δώσουνε. Και τι θα κάνεις, Λαβρεντία μου? Θα πας εσύ στην επιτροπή να πεις πως το καράβι ήτανε σκυλοπινύχτης? 20 δικηγόροι αρνηθήκαν να αναλάβουν την υπόθεση του ναυαγίου. Κι όμως εγώ ξέρω κάποιον. Μου είπανε για ένα καινούριο δικηγόρο που υποστηρίζει το δίκαιο των φτωχών και των κατατραγμένων. Τον αδέκαστο Στέφανο Μπάρα. Εμπρός. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είστε ο αδέκαστος Στέφανος Μπάρας? Μάλιστα, είμαι και αδέκαστος και μπάρας. Μπράβο, παιδί μου. Εγώ, όπως βλέπεις, είμαι μια χαροκαμένη μάνα και ήρθα να μιλήσουμε για το ναυάγιο του Τζέλα Δέλτα. Δεν καταλαβαίνω τι υπενήσεστε, κύριε Μπάρα. Δεν υπενήσωμαι, κυρία Δηλαφράγκα. Σας λέω καθάρια πως το Τζέλα Δέλτα δεν πληρούσε τους όρους ασφαλείας ενός πλοίου. Μα το πόρισμα της Επιτροπής του Υπουργείου. Το γνωρίζω το πόρισμα, κυρία Δηλαφράγκα. Όμως εγώ πιστεύω πως το Τζέλα Δέλτα βυθίστηκε εξ επίτηδες για να εισπράξει η εταιρεία σας στην ασφάλεια. Δεν νομίζετε ότι είπατε πολλά, κύριε Μπάρα. Μπαμπά. Το Τζέλα Δέλτα ταξίδευε εισαρή στην κατάσταση. Το Υπουργείο απεφάνθη. Εγώ όμως έχω κάνει ήδη προσφυγή για την επανεξέταση του θέματος. Έχετε σκεφτεί με ποιους πάτε να τα βάλετε, κύριε Μπάρα? Δεν με ενδιαφέρει, κυρία Δηλαφράγκα. Εγώ δεν βλέπω τη δικηγορία σαν επάγγελμα, αλλά σαν λειτουργήμα. Ένα λειτουργήμα που υπερασπίζεται το δίκαιο και είναι στο πλευρό των ταπεινών και των καταφρονεμένων αυτής της ζωής. Χαίρετε. Μπράβο σου, αδέκαστε Μπάρα. Ευχαριστώ, κυρία Λαβρεντία. Έτοιμα τα καφεδάκια σας. Να είσαι καλά, κύριε Θέκλα. Όμως το πρόβλημα είναι ότι πολλοί ψελίζουν κουβέντες. Αλλά κανείς δεν έχει τη δύναμη να φροντοφωνάξει την αλήθεια και να καταθέσει στην Επιτροπή. Έχει κλείσει στόματα με τα λεφτά του, Δελαφράγκας. Όμως υπάρχει κάποιο άτομο που μπορεί και να μιλήσει, μάνα. Ποιο παιδί μου? Η κόρη του. Ποια καλέ η Τζέλα? Αυτή η καραμπουτανάρα δεν μου σχόραμε? Γιατί το λέτε αυτό, κυρία Λαβρεντία? Δεν είναι καραμπουτανάρα, δεν μου σχόραμε? Σήμερα το πρωί η κυρία Τζέλα μου τηλεφώνησε και μου ζήτησε να πάω από το σπίτι της να μου μιλήσει ιδιαιτέρως. Περίεργο για πλούσια. Την κυρία Τζέλα είπατε? Μάλιστα. Μισό λεπτό, δεν θα αργήσει. Κυρία Τζέλα! Κυρία Τζέλα! Δεύτερη φορά που με ενοχλείτε, κύριε Μπάρα. Συγγνώμη, κύριε Δελαφράγκα, αλλά δεν ήρθα για σας. Με κάλεσε η κόρη σας. Τζέλα! Ναι, μπαμπάκα. Εσύ εκάλεσες τον κύριο. Όχι, μπαμπάκα. Μπορείτε να πηγαίνετε, κύριε Μπάρα. Καλησπέρα. Κυρία Δελαφράγκα. Κύριε Μπάρα, λυπάμαι πολύ για αυτό που σας συνέβη. Και εγώ λυπάμαι πολύ για την ηθική σας κατάνοια. Μην είστε σκληρός μαζί μου, γιατί δεν ξέρετε. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήξερα μέχρι που μπορείτε να φτάσετε εσείς οι πλούσιοι. Κύριε Μπάρα, σας ζήτησα συγγνώμη. Οι μπράβοι του μπαμπά είναι λίγο ξύθιμοι. Ναι, και έχουν και βαρύ χέρι ένα θέμα τους. Για μπράβους τους πήραμε, όχι να μας κόβουνε βεντούζες. Χτυπάτε συχνά αθώους ανθρώπους, κυρία Δελαφράγκα. Στέφανε, γίνεσαι άδικος μαζί μου. Εγώ ήρθα εδώ για να σε προστατέψω. Μη συνεχίζεις αυτή την έρευνα, Στέφανε. Δεν πρόκειται να βρεις τίποτα. Ο πατέρας σου σε έβαλε να μου τα πεις όλα αυτά. Αν ήξερε ο πατέρας μου ότι ήρθε εδώ. Αλλά τι σημασία έχει για σένα? Γιατί ήρθες στο γραφείο μου, Τζέλα Δελαφράγκα? Για να σε βοηθήσω. Να με βοηθήσεις εσύ? Εσύ, μια Δελαφράγκα? Ναι, Στέφανε.
Εγώ νομίζεις δεν πόνεσα για τους 25 ναυτικούς που χάθηκαν, αυτά τα 25 παλικάρια. Τους 25 ηλιοκαμένους λεβέντες, που το αργασμένο δέρμα τους το έχει ποτίσει η αλμύρα και το έχει μαστιγώσει αλίπητα το κύμα, που το κορμί τους είχε τη δροσερή ευωδιά της θάλασσας, που τα τραχιά χέρια τους μπορούσαν να γίνουν μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Αν όντως πόνεσες όπως λες για αυτά τα 25 παλικάρια, αυτούς τους 25 ηλιοκαμένους λεβέντες, που το αργασμένο δέρμα τους το είχε ποτίσει η αλμύρα και το είχε μαστιγώσει αλίπητα το κύμα, που το κορμί τους είχε τη δροσερή ευωδιά της θάλασσας και που τα τραχιά χέρια τους θα μπορούσαν να είναι μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα, τότε πρέπει να καταθέσεις στην Επιτροπή την αλήθεια, Τζέλα de la Franga. Την αλήθεια κατέθεσα. Τότε γιατί έβαλε να με δείρουν ο μπαμπάς σου? Σε παρακαλώ, μη με ρωτάς. Τι είναι, Τζέλα? Πες μου, τι φοβάσαι? Ο πατέρας μου δεν είχε λόγο να βυθίσει το πλοίο. Το Τζέλα Δέλτα δεν ήταν ασφαλισμένο. Και νομίζεις πως μπορείς να με πείσεις με αυτό το φτηνό θέατρο? Αν δεν με πιστεύεις, ορίστε. Τι είναι αυτό? Όλος μας ο στόλος είναι ασφαλισμένος στην εταιρεία Andrew Lloyd Webber του Λονδίνου. Αυτό το χαρτί πιστοποιεί ότι η ασφάλεια του Τζέλα Δέλτα είχε διακοπεί εδώ και 1 χρόνο. Και γιατί η Andrew Lloyd Webber διέκοψε την ασφάλεια του πλοίου? Μη ρωτάς περισσότερα. Ήδη είπα πολλά που δεν έπρεπε. Γιατί μου τα είπες όλα αυτά, Τζέλα de la Franga? Σε ρωτώ γιατί μου τα είπες όλα αυτά, Τζέλα de la Franga. Δεν ρωτάνε τέτοια πράγματα μια κυρία. Τι θες και έρχεσαι στη δουλειά και με παρακαλάς? 1000 φορές σου το είπα, κορίτσι μου. Δεν κάνω εγώ για σένα. Γιατί, Γιακουμή, γιατί το λες αυτό? Γιατί εγώ είμαι ένας αλήτης, Τζένι, και εσύ μια αρχόντισσα. Και τάχα δεν μπορώ να σ' αγαπώ. Εσύ είσαι μαθημένη αλλιώς. Με κούρσες, με τα κότερα, με λούσα, με λεφτά. Όλα αυτά δεν μου λένε τίποτα αν δεν παντρευτώ εσένα, Γιακουμή. Απόψε κιόλας θα μιλήσω στους δικούς μου. Να πάρεις μπουζουξί και οικοδόμο. Εσύ η εγγονή ενός de la Franga. Ποτέ. Τζένι, εδώ και μήνες έχουμε συμφωνήσει με τον κύριο και την κυρία Φλωρίδη να παντρευτεί στον Ντένι. Αυτός ο γάμος θα ενώσει 2 τεράστιες περιουσίες. Πάτε λοιπόν να με θυσιάσετε σε ένα γάμο σκοπιμότητος. Μα όλες οι φίλες σου, η Τζίνα, η Τζέσι, η Τζέφι και η Τζόλι έχουν παντρευτεί παιδιά της ταξεώς μας. Και εσύ θα πάρεις τον ξεβράκωτο. Ωραία. Κι εγώ αν δεν πάρω το Γιακουμί, θα βγω να πω ότι το Τζέλα Δέλτα δεν είχε φουγάρα. Και δέχτηκε ο de la Franga σε μένα για γαμπρό του. Μπορούμε να ραβωνιαστούμε ό,τι ώρα θέλεις. Και δέχτηκε και η μάνα σου. Η μαμά δεν είναι πια η σκύλα που ήξερες. Υπάρχει κάτι στη ζωή της τελευταία που την έχει γλυκάνει. Ήλιος και θάλασσα, άσπρα κοχύλια, ήλιος χρυσός, κόκκινα χείλια, στόμα υγρό που αφήνει σημάδια, στα διψασμένα μου βράδια. Δώσ' μου το χέρι λευκό περιστέρι, να ανοίξουν οι 2 τα φτερά. Το καλοκαίρι καινούριο αστέρι και φως τα γαλάζια νερά, που άρωτα η πρώτη φορά σ' αγαπώ. Μάνα! Μάνα! Τι είναι, κόρη μου? Μάνα, ο Ρίστος μας σώθηκε! Ζει! Τι είναι αυτά που λες, κόρη μου? Σε παλάβωσε ο πυρετός. Μάνα μας έστειλε τηλεγράφημα! Διάβασε! Μάνα, όλοι οι ναυτικοί του Τζέλα Δέλτα πηνύχτηκαν. Στοπ! Αλλά εγώ σώθηκα. Στοπ! Σε κανένα 2 μέρες θα είμαι κοντά σας. Στοπ! Έρχεται μεθαύριο. Στοπ! Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Νικόλα. Στοπ. Έρχεται! Κυρία Λαπεντία, έρχεται! Αρίστο! Γιώκα μου! Μάνα! Πού πας, καλέ στραβωμάρα έχεις? Ναι, μάνα! Τι είπες? Λυπάμαι, κυρία Μπισμπίκη. Ο γιος σας σώθηκε μεν, αλλά από μια έκρηξη που έγινε στο πλοίο θα μείνει τυφλός. Βλέπω έτσι στραβούλιακα και μου καίγεται η ψυχή. Υπομονή, Λαβρεντία μου, υπομονή. Τι υπομονή, Παναγιώτα? Τραπεζάκι. Όλη μέρα τον έχω μες στο σπίτι να στριφογυρνάει σαν τη σβούρα. Παναγιώτα. Οι γιατροί δεν δίνουν καμιά ελπίδα. Μόνο ένας γιατρός μπορεί να τον γιατρέψει με μια πολύ λεπτή εγχείρηση. Καρέκλα. Αλλά αυτός ο γιατρός είναι στην Ελβετία και χρειάζονται τουλάχιστον 200 χιλιάρικα για να πάμε. Ανθοστήλη. Τι θα κάνω, μπορείς να μου πεις? Τι να σου πω κι εγώ. Τι έγινε, ρε, στο παιδί μου χτύπησες? Όχι, μάνα, μην ανησυχείς. Δεν έπαθε τίποτα.
Όλη μέρα έτσι, όλα μου τα έχει σπάσει. Πιάτα, ποτήρια, μπιμπελά. Και ραμεδαριό το έχει κάνει. Περάστε. Καλησπέρα. Κυρία Δελαφράγκα. Μπορούμε να μιλήσουμε ιδιαιτέρως εσείς, εγώ και ο Αρίστος. Πώς τα βλέπεις λοιπόν, φίλε μου Αρίστο? Μαύρα και άραχλα. Πώς θα τα δει καλέ τον καβάδι? Συγγνώμη, δεν ήθελα να σου το υπενθυμίσω. Δεν πειράζει, κυρία Δελαφράγκα. Τι πρόκειται να κάνεις τώρα, ήθελα να πω. Ο γιος μου, κυρία Δελαφράγκα, πρέπει να εγχειριστεί από το διάσημο Ελβετό οφθαλμολόγο Δόκτωρ Τζέικοπ Σουσάρ. Αλλά χρειάζονται πολλά λεφτά, τουλάχιστον 200.000. Είναι πολύ δύσκολη η εγχείρηση. Μα ακριβώς γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ. Τι θα τον εγχειρήσει εσύ? Όχι βέβαια, αλλά μπορώ να σας διευκολύνω οικονομικά. Αρκεί να καταθέσετε στην Επιτροπή του Υπουργείου ότι το ναυάγιο φυλόταν σε ατύχημα και ότι το Τζέλα Δέλτα βρίσκεται σε αρίστη κατάσταση. Πώς είπατε? Να γίνω πιο ξεκάθαρη. Ήρθα να σας προσφέρω ένα τσεκ. Τι πράγμα? Ένα τσεκ, μια επιταγή. Ήρθες στο σπίτι μου για να με εξαγοράσεις? Ναι, όχι. Ήρθα να βοηθήσω. Δεν τη θέλουμε τη βοήθειά σου, Τζέλα Δελαφράγκα. Ούτε τα χρήματά σου τα βρώμικα. Μπράβο, μάνα. Ευχαριστώ, παιδί μου. Γιατί μπορεί να είμαστε φτωχοί, αλλά το βλέμμα μας είναι καθάριο. Δηλαδή το δικό μου είναι καθάριο, γιατί αυτό είναι νυχέσα μέσα. Δεν καταλάβατε τις προθέσεις μου, κυρία Μπισμπίκη. Καταλάβαμε πολύ καλά, αλλά δεν πουλάμε αυτό που θέλετε να αγοράσετε. Γιατί η τιμή και η αξιοπρέπεια δεν πουλιούνται. Πες τα, μάνα. Τα λέω, τι κάνω, κάθομαι. Πριν έρθεις στο σπίτι μου έπρεπε να ρωτήσεις ποια είναι η Λαβρεντία Μπισμπίκη. Γιατί εμείς το μπισμπικέικο το κούτελο το έχουμε καθαρό. Πόσα δίνεις? 100.000. Πόσα? 100.000. Α, όχι, είμαστε πολύ μακριά. 200. Εδώ μιλάμε για υπόλοιπη στη μία αξιοπρέπεια. 200.000. 250. 400 κάνει μόνο η εγχείρηση. Προηγουμένως είπατε 200. Το ένα μάτι. Μάνα, τι κουβέντες είναι αυτές? Σκάσε συγκαβό. Εντάξει, 400. 400 κάνει μόνο η εγχείρηση. Βάλε φάρμακα, τσιρότα, αποκλειστικές. Ξέρεις πώς φεύγουν τα άτομα? Ωραία. Πόσα θέλετε? 600. 600! Πώς κάνετε έτσι καλά, και εσείς 3 βουγάρα πάτε να κρύψετε? Ναι, αλλά και εσείς είστε πολύ ακριβή φαρμακείο. Όχι, δα από 200.000 θα σας βάλω το φουγάρο, να τα 600. Και σας χαρίζω και τη μηχανή που εξεράει και το τύφλωσε το παιδάκι μου. Με 600, κόψτε κι εσείς κάτι. Άντε, να σας κόψω 20.000 το φουγάρο. Παραπάνω δεν μπορώ, δεν βγαίνω. 540. 500. Παπά, πηγαίνετε. 520. 530 και κλείσαμε. Εντάξει. Άντε, υπόγραψε γιατί μας έβγαλε στην ψυχή, Τζέλα. Στέφανε. Αδέκα στην πάρα. Τι κάνεις εδώ, Τζέλα? Ήρθα επίσκεψη να δω τι κάνει ο Αρίστος. Και γιατί κρατάς το καρνέ των επιταγών? Τυχαία. Τυχαία. Ήρθες να εξαγοράσεις τη σιωπή του Αρίστου. Αυτό έκανες. Αλλά βέβαια δεν φαντάστηκες τι θα σου απαντούσαν. Ένα μεγάλο όχι. Όχι, ναι, όχι απαντήσαμε. Το ήξερα. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να είναι φτωχοί, μπορεί να ζουν σε παράγκες, αλλά έχουν καρδιά και αισθήματα που δεν μπορείς εσύ να τα σβήσεις με τα λεφτά σου. Και βέβαια δεν μπορεί. Μπορεί αυτή η χαροκαμένη μάνα να μετράει κάθε μέρα τα φραγκοντίφραγκα, αλλά μέσα της είναι αρχόντισσα. Είμαι. Και δεν θα το δεχτεί ποτέ να την ταπεινώσεις εσύ με τα εκατομμύρια σου. Και 600 και 700 χιλιάρικα να μου δώσει, εγώ πάλι δεν εξαγοράζομαι. Άκουσες τι σου λέει η περήφανη φωνή του λαού? Διότι φωνή λαού οργή Θεού. Έξω, Τζέλα Δελαφράγκα! Φεύγω, Στέφανε, αλλά να το ξέρεις, με έχεις αδικήσει. Είναι πολύ διεφθαρμένη. Λοιπόν, λεβεντόπεδο Αρίστο, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε έξω από τα δόντια για το Τζέλα Δέλτα. Τι θέλετε να πούμε, αδέκα στην πάρα? Θέλω να μου πεις ειλικρινά σε τι κατάσταση ήταν το πλοίο πριν το ναυάγιο. Σε αρίστη κατάσταση. Ντρεπόσουνες να μπεις μέσα. Αρίστη κατάσταση. Αρίστη. Αρίστο, μίλα, παιδί μου. Ναι. Δεν είχε κανένα